Αρχίζει, αυτό γράφει. Αυτό γράφει. Δεν έχει πολύ καλό βίντεο, Είμαστε έτοιμοι και από εδώ. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε, πάμε! Yes. Yes. Εντάξει, Μια χαρά. Ναι, και ακόμα γράφει, και ακόμα γράφει. να κάνουμε. Όχι παιδιά, δεν έζησε. Περιμένετε όμως. Θα τη φτιάξουμε. Δεν έχει τίποτα. Έλα, έχουμε μέσα κατσαβίδια τέτοια. Απλώς θα την κλείσουμε γιατί... Αναβοσβήνει, Ωραία. Έλα. Αναβοσβήνει. Αναβοσβήνει. Πάτε από κάτω να γράψει. Αν την βάλουμε και πάνω μπορεί να μην φύγει. Σε πόση ώρα σκάει άμα το ανοίξεις? Γιατί? Όχι ρε παιδιά. Όχι, ρωτάω δεν γιατί. ανοίξουν, εμείς. Αρχίζει και γράφει. Να η κάμερα. Έπεσε η κάμερα. Η κάμερα. Πάρε την κάμερα.